Το μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών Δημοσιογραφία και Νέα Μέσα του Τμήματος Επικοινωνίας και Μέσων Ενημέρωσης του Πανεπιστημίου Αθηνών έχει ως αντικείμενο την ευάνθηση, την ερευνητική ενασχόληση και τη συστηματική κατανόηση της θεωρίας και της πρακτικής δημοσιογραφίας, καθώς θα έλεγα και τη διερεύνηση των ραγδαίων αλλαγών που συντελούνται στο πεδίο των μέσων ενημέρωσης και στον χώρο της δημοσιογραφίας. Σήμερα, στην εποχή των νέων μέσων και της επικοινωνιακής και δημοσιογραφικής έκρηξης των ημερών μας, έχει σημασία να ξέρουμε τους όρους συγκρότησης της νέας δημοσιότητας. Έχει σημασία να κατανοούμε τη δημοσιογραφία και τη σχέση της με τα νέα μέσα. Μέσω του μεταπτυχιακού αυτού προγράμματος σπουδών απέκτησα ένα ολοκληρωμένο θεωρητικό υπόβαθρο για τις αλλαγές και για τις τομές στο διεθνές και εγχώριο μηντιακό πεδίο, όσο και χρήσιμα πρακτικά εργαλεία τα οποία οφείλει να έχει ένας δημοσιογράφος σήμερα. Από τη διαφήμιση έως τις δημόσιες σχέσεις και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, η επικοινωνία διαθέτει πολυάριθμες πρακτικές εφαρμογές. Στο μεταπτυχιακό Δημοσιογραφία και Νέα Μέσα χαρτογραφείται το νέο και ταχύτατα μεταβαλλόμενο ψηφιακό περιβάλλον της ολοκληρωμένης επικοινωνιακής δράσης, μέσα στο οποίο καλούνται να δραστηριοποιηθούν και να λάβουν αποφάσεις οι σύγχρονοι marketeers και επαγγελματίες της επικοινωνίας. Σκοπός του μεταπτυχιακού μας προγράμματος είναι να εφαρμόσει τις γνώσεις για τη λειτουργία των μέσων ενημέρωσης σε σύγχρονες συνθήκες, καθώς και να προσφέρει εκπαίδευση και κατάρτιση στη διερεύνηση των νέων δεδομένων στο πεδίο της δημοσιογραφίας. Σίγουρα είναι πάρα πολύ σημαντικό και πολύτιμο για τα νέα παιδιά, αλλά είναι πάρα πολύ βοηθητικό για τους επαγγελματίες δημοσιογράφους. Γιατί έρχεται και προσθέτει στη δουλειά τους, την αναβαθμίζει. Προσθέτει πληροφορίες αναφορικά με νομικά ζητήματα που αφορούν στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, σε μεθόδους ανάλυσης, έρευνας ποιοτικής και ποσοτικής, σε social media και μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Είναι μια γνώση που δεν είναι απαραίτητο ότι την κατέχει κανείς. Οπότε το μεταπτυχιακό έχει έναν συμπληρωματικό χαρακτήρα και έρχεται και δίνει μια προστιθέμενη αξία σε κάθε επαγγελματία δημοσιογράφου. Αποσκοπούμε στην κατανόηση της διαχείρισης της επικοινωνίας, του branding, των κύριων εργαλείων της διαφήμισης, των δημοσίων σχέσεων και των digital media, αναδεικνύοντας τις βασικές αρχές και τους τρόπους λειτουργίας του. Το μεταπτυχιακό μας πρόγραμμα δίνει έμφαση στον τρόπο με τον οποίο οι εξελίξεις στο πεδίο της τεχνολογίας επηρεάζουν τη δομή και τη λειτουργία του κλάδου των μέσων ενημέρωσης και της δημοσιογραφίας και αποσκοπεί στην ανάλυση νέων εργαλείων και στην ανάπτυξη νέων δεξιοτήτων που απαιτούνται στο σύγχρονο πεδίο των μέσων ενημέρωσης. Οι βασικές αρχές της φωτογραφίας, της επεξεργασίας του ήχου και η παραγωγή βίντεο γίνονται αφορμή για τη δημιουργία. Εξετάζονται επίσης οι σημαντικές καινοτομίες από τις εξελίξεις στο πεδίο της τεχνητής νοημοσύνης που θα μεταβάλουν σημαντικά όλα τα στάδια παραγωγής περιεχομένου και διαφήμισης και παράλληλα θα ενισχύσουν τα πρότυπα της εξατομικευμένης στόχευσης του κοινού. Θα συνιστούσα σε όποιον ενδιαφέρεται να εργαστεί στον κλάδο της δημοσιογραφίας και της επικοινωνίας να επιλέξει το συγκεκριμένο μεταπτυχιακό. Η οργάνωση των μαθημάτων στο Μεταπτυχιακό Δημοσιογραφία και Νέα Μέσα στο Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών ήταν τόσο άψογη που κατάφερα να συνδυάσω το μεταπτυχιακό με μια εξαιρετικά απαιτητική δουλειά. Όσα χιλιόμετρα κι αν έχεις κάνει στον επαγγελματικό στίβο και πιστεύεις ότι τα ξέρεις όλα ή τουλάχιστον όλα, έρχεται το μεταπτυχιακό, καταρρίπτει αυτό τον μύθο γιατί αποκτάς πολύτιμες γνώσεις που σε βοηθούν σε κάθε σου βήμα να αποδίδεις περισσότερο και να εξελίσσεσαι περισσότερο στη δουλειά σου. Μετά το μεταπτυχιακό κατάλαβα διαστάσεις της δουλειάς μου και τις εξήγησα που μέχρι εκείνη τη στιγμή τις είχα μόνο εμπειρικά και όχι θεωρητικά.